Λοιπόν, συγγνώμη για τη διάκοψη. Το βίντεο διακόπηκε. Ωραία, λοιπόν. Μ' αρέσει αυτό. Πάρτε σε μούρι σου αυτό. Εγώ αυτό θέλω. Και εγώ θέλω ένα τέτοιο. Έχει άλλο δώρο. Πήγε από εδώ. Έχει άλλα 3 δώρα. 2 δώρα. Διαφορετικά. Όλα εξαφανίστηκε, παιδί μου. Τι έγινε? Θα κάνεις την ιδιοκτήτρια παράπονα. Μ' αρέσει αυτή. Αου! Εγώ φεύγω, πονάω. Η πρώτη έφυγε από το βίντεο. Ναι, ναι, θα μείνουμε εμείς. Αντίο. Πανάγισσα μου. Ναι, όχι. Όχι. Ναι. Πήγε και εσύ και εγώ πάω στο σπίτι μου.